είναι Μαρία Καλογύρου, το πατρικό μου είναι Καλαθά και είμαι 34 χρονών. Αλική. Ηλικία άνευ. Ασχολούμαι με το σπίτι. Είμαι άνεργη και το μεγάλο των παιδιών. Με τι θα ήθελα να ασχολούμαι. Δεν με αφήσανε δική μου, εγώ το ήθελα πολύ. Αέναη σπουδάστρια ερωτολογίας. Είμαι παντρεμένη, έχω 3 παιδιά, 2 δίδυμα κορίτσια 10 χρονών και ένα αγοράκι 11 μηνών. Σίγουρα όχι μόνιμη. Λίγος χρόνος για μένα. Η ερωτική τρυφερότητα σπανίζει. Τα μαθαίνω. Υπάρχουν, αλλά Με δεν ενδιαφέρουν οι ανθρώπινες σχέσεις. Όταν κάθομαι και σιδερώνω, έτσι για να έχω κι εγώ παρέα, βλέπω τηλεόραση. Έχει διάφορες εκπομπές. Και έτσι περνάει η ώρα. Και ταινίες που αφορούν μετανάστες που φεύγουν με όλα τα ρίσκα. διασκεδάζω με τα παιδιά μου. Προχθές ο Μπέμπης περπάτησε πρώτη φορά. Περισσότερο από όσο νομίζετε. Μπορώ να απαντήσω και κάτι άλλο. Έχω βαρεθεί. Τόσο προχώ που όλες οι κυρίες που μ' ακούνε θα κοκκίνιζαν. Καλά είμαι. Στον ονειρό κοσμό μου είμαι απόλυτα ικανοποιημένη.